Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο μου. Στο σημερινό θέμα του βίντεο θα μιλήσουμε για το θέμα των social media. Το πώς προκαλούν κατάθλιψη αλλά και γενικά επηρεάζουν πολλούς ανθρώπους ψυχολογικά, ενήλικες αλλά και παιδιά, και πώς προκαλεί εθισμό σε πολλούς ανθρώπους, που είναι πολύ γνωστό αυτό, αλλά και για τους κινδύνους που υπάρχουν στα social media. Πρώτα θα μιλήσω όμως, θέλω να πω κάτι για τα social media σαν ως τεχνολογία, γιατί είναι πολύ σημαντικό να το ξέρουμε και να το κατανοούμε όλοι. Είναι ότι τα social media είναι μια σπουδαία εξέλιξη της τεχνολογίας που εφήβρε ο άνθρωπος και έχει εξελιχθεί πολύ με τα χρόνια και το βλέπουμε σταδιακά πώς εξελίσσεται. Και μας έχει καλύψει σε πολλά πράγματα και σε πολλές ανάγκες μας στην επικοινωνία με άλλους ανθρώπους, συγγενείς μας, φίλους, για επαγγελματικούς λόγους, για την ενημέρωση, τη δημιουργία και για πολλά άλλα πράγματα. Καταλαβαίνουμε δηλαδή ότι το διαδίκτυο μας διαθέτει πολλές ευκαιρίες για πολλά πράγματα, αλλά δυστυχώς υπάρχουν όμως άνθρωποι οι οποίοι θα το χρησιμοποιήσουν για κακό σκοπό. Αυτό δηλαδή θέλω να πω, ότι τα social media σαν τεχνολογία δεν προκαλούν κακό από μόνη της ως τεχνολογία, αλλά οι χρήστες, οι άνθρωποι που χρησιμοποιούν. Γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που μπορεί να χρησιμοποιήσουν αυτή την τεχνολογία για να ανεβάσουν παράνομο περιεχόμενο, ακραίο περιεχόμενο, να εκφοβήσουν άλλους ή να απειλήσουν και να κάνουν πολλά πράγματα παράνομα και κακά σε άλλους ανθρώπους, οτιδήποτε κι αν είναι αυτό. Καταλαβαίνουμε δηλαδή ότι αυτή η τεχνολογία δεν είναι από μόνη της κακή. Αυτό θέλω να ξεκαθαρίσω. Απλά υπάρχουν άνθρωποι, όπως και στην πραγματική ζωή, που μπορεί να σου κάνουν κακό και να κάνουν κακό σε πολλούς ανθρώπους, έτσι και στο διαδίκτυο. Το έχουμε δει πολύ συχνά αυτό. Στο άλλο θέμα τώρα, το πώς επηρεάζει ψυχολογικά παιδιά και ενήλικες, υπάρχουν πολλοί λόγοι και είναι τεράστιο αυτό το θέμα. Σίγουρα τα social media επηρεάζουν σε μεγάλο βαθμό, ειδικά τους νέους ψυχολογικά, και μπορεί να τους κάνει να πάθουν κατάθλιψη, αλλά και να είναι και σε άλλες περιπτώσεις πολύ χειρότερα ψυχολογικά. Ποιοι είναι οι λόγοι όμως γι' αυτό? Πέρα από σίγουρα τον εθισμό και ότι μπορεί να απορροφηθούν τελείως από αυτό και να μην ασχολούνται με τίποτα άλλο, υπάρχει ένας όμως πιο βαθύς λόγος γι' αυτό. Δεν είναι ότι πιστεύω κι εγώ, αλλά και άλλοι άνθρωποι το ξέρουν, ότι μπορεί να μην είναι μόνο αυτός ο λόγος, που απλώς το παιδί είναι απλώς, ας πούμε, στο κινητό και είναι απλά απορροφημένο σε αυτό. Μπορεί να έχει δεκτεί, ας πούμε, πολύ κακοποίηση από την παιδική του ηλικία. Τι θέλω να πω? Δηλαδή, ότι αν, ας πούμε, ένα παιδί έχει δεκτεί τόσο σωματική και ψυχολογική κακοποίηση, ή γενικά έχει βιώσει κάτι πολύ βαρύ ψυχολογικό που το έχει τραυματίσει, βρίσκει το διαδίκτυο ως τρόπο διαφυγής. Και αυτό το ξέρουμε, ότι γενικά πολλά παιδιά από όλο τον κόσμο, οποιοδήποτε παιδί, όταν βιώνει κάτι ψυχολογικό, και ας μην είναι βαρύ, και ό,τι κι αν είναι που μας ενοχλεί, σαν άνθρωποι προσπαθούμε να βρούμε κάτι για να διαφύγουμε, να ξεφύγουμε λίγο την πραγματικότητα από τη στιγμή, για να χαλαρώσουμε. Δυστυχώς όμως τα social media μπορούν να το προκαλέσουν σε χειρότερο κακό και να εξαντλήσουν έναν άνθρωπο πιο πολύ ψυχολογικά και σωματικά. Όμως, ποιοι είναι ακριβώς οι λόγοι που μπορεί? Ένας λόγος μπορεί να είναι, ας πούμε, η χαμηλή αυτοπεποίθηση που μπορεί να έχει ένα παιδί. Το να βλέπει, ας πούμε, την επιτυχία ενός άλλου παιδιού και να σκέφτεται τον εαυτό του ότι που είναι ή το πώς είναι, οικονομικά, ή ο ίδιος πώς είναι, είτε στην εμφάνιση, σε οτιδήποτε. Και μειώνει τον εαυτό του επειδή απλώς βλέπει την επιτυχία κάποιου άλλου. Και αυτό είναι κακό. Αλλά ναι, αυτό μπορεί να συμβεί εννοείται και εκτός του διαδικτύου, αλλά στο διαδίκτυο δυστυχώς γίνεται πιο έντονο. Γιατί τόσο πιο πολύ περιεχόμενο βλέπει αυτό το παιδί, τόσο πιο πολύ επηρεάζεται δυστυχώς. Και άλλος λόγος είναι, που είναι πολύ γνωστός, ο σχολικός εκφοβισμός που γίνεται κιόλας από το διαδίκτυο. Το έχουμε δει πολύ συχνά αυτό. Παιδιά να εκφοβίζουν άλλα παιδιά μέσω του διαδικτύου, που θα δημοσιεύσουν φωτογραφίες τους, βίντεο προσωπικά σε άλλους. Ή, ας πούμε, από ανθρώπους που να απειλούν παιδιά ότι θα τους κάνουν κακό
ή στην οικογένειά τους. Το έχουμε δει αυτό πολύ και στο παρελθόν, αλλά και τώρα το βλέπουμε. Ειδικά όσοι θυμάστε το παιχνίδι με την μπλε φάλαινα, τότε ήταν πολύ γνωστό. Αλλά θέλω να πω κάτι, γιατί θέλω πραγματικά να σας στηρίξω όλους σας και γι' αυτό κιόλας δημιούργησα το κανάλι και θα το λέω σε κάθε μου βίντεο. Όπως και τώρα, έτσι και σε προηγούμενα, αλλά και τώρα θέλω να πω ότι όσοι βιώνετε κάτι τέτοιο και σας απειλεί κάποιος άνθρωπος για εσάς και την οικογένειά σας, πραγματικά σας το λέω και δεν το λέω τώρα επαγγελματικά σαν ειδικός, το λέω ανθρώπινα. Ένας έφηβος είμαι εγώ και θέλω απλά να σας βοηθήσω. Είτε είστε στην ηλικία μου είτε είστε μεγαλύτεροι, θέλω να πω ότι όποιος κι αν είναι και σας απειλεί, ό,τι και να σας λέει, επικοινωνήστε με κάποιον μεγαλύτερο. Σε έναν γονιό σας, σε έναν φίλο σας που εμπιστεύεστε, σε κάποιον κοντινό σας άνθρωπο. Υπάρχουν άνθρωποι, να ξέρετε, γενικά στη ζωή σας και δεν το λέω απλώς για να μείνετε σε αυτή τη θλίψη, γιατί ακούγεται θλιβερό και το ξέρω. Αλλά δεν το λέω μόνο για να ακούγεται θλιβερό. Στη ζωή σας, να ξέρετε, θα υπάρχουν άνθρωποι που δυστυχώς θα θέλουν να σας βλάψουν. Με τον οποιοδήποτε τρόπο. Είτε είναι από το διαδίκτυο, είτε στην πραγματικότητα. Αλλά πρέπει να προσέχουμε. Και εγώ για την ασφάλειά σας το λέω. Επικοινωνήστε σας παρακαλώ με κάποιον μεγαλύτερο ή μπορείτε να μου στείλετε και σε μένα. Το προφίλ μου το έχω αφήσει, το έχω σημειώσει στην περιγραφή του καναλιού, αλλά και θα υπάρχει στην περιγραφή του βίντεο. Όποιος αποζητάει τη βοήθεια, μπορείτε να έρθετε εδώ και να μου στείλετε μήνυμα, αλλά μπορείτε και αυτό να κάνετε, να επικοινωνήσετε με κάποιον δικό σας άνθρωπο. Αυτό ήθελα πραγματικά να το πω και ελπίζω να βοηθήσω όσα άτομα το βιώνουν. Τώρα, στο άλλο θέμα, από τους ενήλικες, είναι παρόμοιο με τα παιδιά, αλλά όχι ακριβώς. Δηλαδή, τους επηρεάζει πολύ ψυχολογικά και στους ενήλικες, αλλά ποιοι είναι οι λόγοι? Ένας ενήλικας σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να βιώσει πολύ περισσότερο στρες από ένα παιδί. Δεν σημαίνει ότι πάντα ότι ένας ενήλικας μπορεί να βιώσει χειρότερα πράγματα από ένα παιδί. Ο κάθε άνθρωπος βιώνει κάτι διαφορετικό, εννοείται. Απλά ότι μπορεί ο ενήλικας να έχει στρες από τη δουλειά, από την κατάθλιψη, να παθαίνει κατάθλιψη από τη δουλειά ή από κάτι στην καθημερινότητά του. Ή και πιο πολύ λόγω της δουλειάς. Και δυστυχώς, όπως και τα παιδιά, βρίσκουν ένα καταφύγιο, να το πω έτσι, μια διαφυγή στο διαδίκτυο. Υποτίθεται ότι είναι μια στιγμή για να περάσει η ώρα τους, υποτίθεται, ευχάριστα. Αλλά όσο πιο πολύ χρόνο αφιερώνουν, τόσο χειρότερο γίνεται. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και το λέω και για εσάς, αν με παρακολουθείτε ενήλικες, ότι εγώ εδώ είμαι, ακόμα και αν είμαι έφηβος, εγώ μπορώ να γίνω στήριξη για όλους. Ακούγεται περίεργο, το ξέρω, που είμαι νέο κανάλι, αλλά πραγματικά το λέω μέσα την καρδιά μου ότι θέλω να σας στηρίξω όσους βασανίζεστε, γιατί δεν αξίζει κανένας να βασανίζεται στον κόσμο. Τώρα όμως κάτι άλλο που θέλω να πω είναι ότι γιατί επηρεάζει τόσο πολύ τα social media, ας πούμε, τα παιδιά? Ναι, τώρα το εξήγησα αναλυτικά προηγούμενα, αλλά τώρα θέλω να πω κάτι που είναι πιο πολύ σίγουρα και βιολογικός ο λόγος, αλλά και ψυχολογικός. Είναι ότι για τον ανθρώπινο εγκέφαλο, σαν άνθρωποι μπορεί να εξελιζόμαστε, να έχουμε καταφέρει πολλά σπουδαία πράγματα, είτε είναι για το διάστημα, είτε είναι για την τεχνολογία, οτιδήποτε. Αλλά θέλω να πω ότι το πιο ευάλωτο σημείο του ανθρώπου είναι το ίδιο του το μυαλό, η λογική του και η ψυχολογία του. Τι θέλω να πω? Ότι ένας άνθρωπος μπορεί να επηρεαστεί πάρα πολύ ψυχολογικά, πολύ άσχημα, και να αργότερα στη ζωή του να τον μετατρέψουν αυτά τα συμβάντα που θα ζήσει σε κάτι κακό. Μπορεί να γίνει βίαιος προς άλλους, όχι ότι είναι σίγουρο αυτό ότι πάντα γίνεται, αλλά μπορεί και να είναι πολύ κλειστό στον εαυτό του, αλλά και να κουβαλάει πολλά ψυχολογικά προβλήματα. Αυτό λοιπόν πρέπει να το ξέρουμε, ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος γενικά, ειδικά από τα πρώτα χρόνια στη ζωή του, δεν χρειάζεται πράγματα τα οποία είναι πολύ υπερβολικά, που έχουν, πώς να το πω, που είναι πολύ επηρεασμοί. Αυτοί είναι επηρεασμοί και να μην είναι σε υπερβολικό ρυθμό. Όπως και τα βίντεο που παρακολουθούν παιδιά, συνήθως στυλ περιεχομένου, δεν λέω όλοι, απλά
τα περισσότερα παιδιά μπορεί να παρακολουθούν στυλ περιεχομένου, ας πούμε, με γρήγορο ρυθμό, τα χρώματα, οι δονήσεις, τα πάντα να είναι με γρήγορο ρυθμό. Οπότε αυτό δεν είναι καλό για τον ανθρώπινο εγκέφαλο. Δεν μπορώ να το εξηγήσω τέλεια γιατί είναι και βιολογικός ο λόγος, αλλά όσο μπορώ να το εξηγήσω θέλω να πω ότι αυτό είναι αρνητικό για τον ανθρώπινο εγκέφαλο. Γιατί στα πρώτα χρόνια της ζωής ενός παιδιού μαθαίνει λίγο από τα απλά πράγματα. Το πιο κλασικό, να περπατάει εννοείται και να αρχίζει να μιλάει, αλλά να δέχεται και στήριξη από τους γονείς του. Γιατί δυστυχώς πολλά παιδιά μένουν εκεί και όπως και με πολλά άλλα θέματα που θα μιλήσω μελλοντικά που επηρεάζουν παιδιά, αλλά και σε αυτό, δυστυχώς πολλά παιδιά παθαίνουν κατάθλιψη ή μπορεί και να αυτοκτονήσουν δυστυχώς, αν τους επηρεάζει για όλη τους τη ζωή. Ξέρω ότι το πιάσα από το ένα θέμα το άλλο, αλλά το προηγούμενο που εξήγησα για τον ανθρώπινο εγκέφαλο είναι ισχύ. Οπότε το λέω για το καλό όλων των παιδιών, να μην τους βάζουμε υπερβολικά πράγματα και ειδικά να τους απομακρύνουμε από τα social media. Αυτά είχα λοιπόν να πω σε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να βοήθησα όσους μπορούσα. Εννοείται ότι μπορείτε να επικοινωνήσετε και μαζί μου, όπως είπα, στο Instagram account μου. Αλλά αν θέλετε να μου γράψετε και στα σχόλια ένα θέμα που θα θέλατε να σχολιάσω και να μιλήσω σε επόμενο βίντεο, αν θέλετε να μου πείτε. Αυτά λοιπόν για το σημερινό βίντεο. Σας ευχαριστώ όλους σας για την παρακολούθηση και θα τα πούμε. Γεια σας!